Επειδή είναι και σήμερα η Παγκόσμια ημέρα της γυναίκας, να πούμε χρόνια πολλά στο αλατοπίπερο της ζωής μας, αλλά γιατί την νοστιμίζει και επιπέρει γιατί καμιά φορά την καίει. Λοιπόν, χρόνια πολλά λοιπόν στις γυναίκες. Έβδομο μαθητικό φεστιβάλ λοιπόν. Είμαστε εδώ για να στηρίξουμε για άλλη μια χρονιά το θεσμό, προσπαθώντας τρίτη μέρα και πολύ ωραία και το χαιρόμαστε που είστε και τρίτη μέρα. Σημαίνει ότι βλέπετε κάτι το οποίο σας προσελκύει ακόμη περισσότερο. Όπως πολύ χαρακτηριστικά λέει, έχει γράψει στο φυλάδιο το οποίο έχετε πάρει και η πρωτοβάθμια και η δευτεροβάθμια σχολική επιτροπή, η τέχνη γεννιέται μέσα από τα αριστεχνικά σχήματα, σύμφωνα με τον Μπρέχτ. Αυτό που πρέπει να μην ξεχνάμε, πέρα από τις δύσκολες συνθήκες τις οποίες περνάμε στη χώρα μας, την έλλειψη πόρων, την έλλειψη κάποιων υποδομών, για τα οποία παλεύουμε και εμείς και οι σχολικές επιτροπές και σαν σύνολο η νέα διοίκηση, δεν πρέπει να ξεχνάμε και την παιδαγωγική διαδικασία. Προς αυτή την κατεύθυνση ο Δήμος, στηρίζοντας για άλλη μια χρονιά το μαθητικό φεστιβάλ, βάζει ένα ακόμα λιθαράκι. Σήμερα θα μας επιστρέψετε τα λόγια της παρουσίασης των δρόμενων να τα αφιερώσουμε στην ημέρα της γυναίκας, που στις 8 Μαρτίου του 1977 ορίζεται επίσημα από τον ΟΗΕ ως Παγκόσμια ημέρα για τα δικαιώματα της γυναίκας. Γιατί όμως η 8η Μαρτίου? Αυτή την ημερομηνία, το 1857, εργάτριες στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής διαδηλώνουν για τις απάνθρωπες συνθήκες εργασίας και τους χαμηλούς μισθούς. Η αστυνομία διαλύει βία το πλήθος των λευκοντυμένων γυναικών. 2 χρόνια αργότερα οργανώνεται το πρώτο σωματείο γυναικών με σκοπό να αγωνιστεί για τη χειραφέτησή τους. Ο στόχος αυτός ξεκινά από την αρχαιότητα, γιατί πάντα η γυναίκα επιδίωκε την ισονομία στα 2 φύλλα. Στην αρχαιότητα μας μεταφέρει τώρα και το 23ο Δημοτικό με το δρόμενο Ορφέας και Ευρυδίκη. Τα παιδιά εμψυχώνει η κυρία Παναγιωτοπούλου.
Ωραία. Πολύ ωραία. Την εκδήλωσή μας τιμούν επίσης με την παρουσία τους η κυρία Δαμουλιάνου Κορίνα, Δημοτική Σύμβουλος και Πρόεδρος της Σχολικής Επιτροπής της Πρωτοβάθμιας, και η κυρία Γαλή Τσιβούλα, Δημοτική Σύμβουλος και